Λοιπόν, καλώς ήρθατε στο Εργαστήριο Ενσωματωμένων Συστημάτων. Σήμερα το θέμα μας είναι οι λειτουργίες Input Capture και Output Compare στο αναπτυξιακό σύστημα Kinetis K70, το οποίο χρησιμοποιούμε στο εργαστήριο, παρότι τις λειτουργίες αυτές τις έχουμε ήδη περιγράψει και στη θεωρία, χρησιμοποιώντας το παράδειγμα των μικροελεγκτών της οικογένειας AVR, την οποία έχουμε περιγράψει στη δεύτερη ενότητα του μαθήματος. Να θυμηθούμε λοιπόν κάποιες βασικές αρχές της λειτουργίας Input Capture και Output Compare που συνοδεύει τους περισσότερους χρονομετρητές των μικροελεγκτών. Έτσι λοιπόν, μπορούμε να πούμε αρχικά ότι η λειτουργία Input Capture είναι η ακριβής καταγραφή της χρονικής στιγμής που αλλάζει μια ειδική είσοδος, που την ειδική είσοδο αυτή θα την ονομάσω ICP, Input Capture Pin. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι έχουμε τον χρονομετρητή, ότι έχουμε έναν ειδικό καταχωρητή που θα το ονομάσω CNV και την ορολογία αυτή την χρησιμοποιώ επειδή αυτά χρησιμοποιεί σαν ονόματα καταχωρητών και το αναπτυξιακό σύστημα Kinetis K70 και ας υποθέσουμε ότι το input pin που παρακολουθεί η διαδικασία input capture ονομάζεται ICP. Ας υποθέσουμε ότι κατά την αρχικοποίηση ο ακροδέκτης ICP είναι 0, μηδενίζω τον χρονομετρητή και μηδενίζω επίσης και τον καταχωρητή CNV. Αν αφήσω να μετρήσει ο χρονομετρητής, προφανώς η τιμή αυτή θα μεταβάλλεται. Ας κρατήσω μέχρι αυτό το σημείο τη μέτρηση του χρονομετρητή. Ας υποθέσουμε ότι κάποια χρονική στιγμή ο ακροδέκτης τον οποίο παρακολουθεί η διαδικασία Input Capture αλλάζει κατάσταση. Και ας υποθέσουμε ότι η κατάσταση που μας ενδιαφέρει είναι η αλλαγή από 0 σε 1. Αυτό που προκαλείται τότε είναι η αντιγραφή της τρέχουσας τιμής του χρονομετρητή και η αποθήκευσή της στον καταχωρητή CNV. Ας υποθέσουμε επίσης ότι κάποια χρονική στιγμή αργότερα αποφασίζω να ελέγξω τι συμβαίνει στο σύστημά μου και αν έχει συμβεί input capture. Και ας υποθέσουμε ότι η χρονική στιγμή που κάνω αυτόν τον έλεγχο είναι όταν ο χρονομετρητής δείχνει την τιμή 9. Αυτή λοιπόν τη χρονική στιγμή, βρίσκοντας 9 στον καταχωρητή CNT, τον βασικό καταχωρητή του χρονομετρητή δηλαδή, αλλά βρίσκοντας και την τιμή 4 στο CNV, συμπεραίνω τα εξής. Εφόσον ο CNV έχει αλλάξει, έχει συμβεί input capture. Μπορώ να υπολογίσω με βάση αυτές τις τιμές, εκφρασμένο το χρόνο σαν παλμή ρολογιού που χρησιμοποιεί αυτός ο χρονομετρητής, πόσο διάστημα μεσολάβησε από την αρχικοποίηση μέχρι το input capture, απλά διαβάζοντας την τιμή του CNT. Το 4 δηλαδή με άλλα λόγια που μπορώ να διαβάσω σε αυτό το σημείο, μου λέει ότι από τη στιγμή που αρχικοποίησα το σύστημά μου, πέρασαν 4 παλμοί ρολογιού, αν για παράδειγμα κάθε παλμός ρολογιού είναι 1 μιλισεκόντ, λέω ένα νούμερο, αυτό σημαίνει ότι μετά από 4 μιλισεκόντ, 5 ουσιαστικά είναι μαζί με το 0, δεν έχει σημασία όμως τόσο αυτό. Από την αρχικοποίηση λοιπόν. Ένα δεύτερο συμπέρασμα που μπορώ να βγάλω είναι από την τρέχουσα χρονική στιγμή, πριν πόσο διάστημα άλλαξε κατάσταση ο ακροδέκτης, δηλαδή από εδώ μέχρι εδώ, πόσο είναι το χρονικό διάστημα. Αυτό που έχω απλά να κάνω είναι να αφαιρέσω από την τρέχουσα τιμή του χρονομετρητή την τιμή που αποθηκεύτηκε στο CNV λόγω της input capture λειτουργίας και το 5 που θα βγει από τη διαφορά σημαίνει ότι μεσολάβησαν 5 παλμοί ρολογιού από τη στιγμή που έγινε η αλλαγή σε αυτόν τον ακροδέκτη. Εάν είχαμε
και μία καθοδική ακμή στην κατάσταση του ακροδέκτη ICP και αν υποθέσουμε ότι δεν μας ενδιέφερε η ανωδική ακμή, αλλά μας ενδιέφερε η καθοδική ακμή, τότε προφανώς δεν θα είχε αποθηκευθεί εδώ η τιμή 4, αλλά για παράδειγμα η τιμή 7, που είναι η τιμή η οποία είχε ο χρονομετρητής στην καθοδική ακμή αυτού του σήματος. Επιπλέον, μπορεί να φανταστείτε ότι εάν μεσολάβησε και δεύτερος παλμός σε αυτό το σημείο, ο CNV πάλι ενημερώθηκε. Και αυτό που θα διαβάσω, αν πάω τη χρονική στιγμή 9 να διαβάσω, θα είναι το input capture μόνο της τελευταίας περίπτωσης. Τα προηγούμενα, αν δεν τα έχω διαβάσει, έχουν χαθεί. Το πόσο πλατής μπορεί να είναι ένας παλμός για να μην θεωρηθεί θόρυβος, καθορίζεται από τα συστήματα και τις εφαρμογές μας. Πάντως, πολλά συστήματα έχουν τη δυνατότητα noise cancelling, όπως λέγεται, το οποίο σημαίνει ότι λεπτοί παλμοί με πολύ μικρή διάρκεια, δεν θεωρούνται κανονικοί παλμοί και δεν προκαλούν τη λειτουργία input capture. Μαζί με κάθε input capture μπορεί να ζητήσουμε να προκαλείται και ένα interrupt, μία διακοπή. Αυτό σημαίνει ότι αν πάρω την πρώτη περίπτωση, την οποία εξέτασα, αυτή τη χρονική στιγμή, το read που κάνω μπορεί να είναι μέσα σε μία interrupt service ρουτίνα που εκτελείται, επειδή ακριβώς προκλήθηκε input capture. Και θα μπορούσε να αναρωτηθεί κάποιος, εφόσον με την αλλαγή αυτού του ακροδέκτη συνδυάζουμε και την πρόκληση μίας διακοπής, τι χρειαζόμαστε το input capture? Γιατί κατευθείαν όταν προκληθεί η διακοπή δεν διαβάζουμε κατευθείαν την τρέχουσα τιμή του χρονομετρητή για να συμπεράνουμε πότε ακριβώς έγινε η αλλαγή στον ακροδέκτη που παρακολουθούμε, στον ICP. Η απάντηση είναι ότι είναι θέμα ακρίβειας. Εάν για παράδειγμα εδώ ζητηθεί διακοπή, αυτή μπορεί να εξυπηρετηθεί αυτή τη χρονική στιγμή. Εγώ αυτή τη χρονική στιγμή, αν είχα μόνο interrupt και μέσα στην interrupt service routine να διάβαζα την τρέχουσα τιμή του χρονομετρητή, θα έβρισκα το 9. Δεν θα μπορούσα με μεγαλύτερη ακρίβεια να διακρίνω ότι πριν 5 παλμούς ρολογιού έγινε η αλλαγή αυτή πάνω στον ακροδέκτη. Άρα χάνουμε σε ακρίβεια, αν χρησιμοποιήσουμε μόνο interrupt χωρίς input capture. Φυσικά, αν δεν ενδιαφερόμαστε με τόση ακρίβεια να μετρήσουμε το πότε ακριβώς γίνεται αυτή η αλλαγή, ναι, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε μόνο interrupt χωρίς input capture. Αυτά για το input capture. Το παράδειγμα αυτό δεν είναι εύκολο να το δούμε στο αναπτυξιακό σύστημα και γι' αυτό το περιγράφω μόνο θεωρητικά. Το output capture όμως, που είναι αυτό που θα δούμε και σαν παράδειγμα στο αναπτυξιακό σύστημα, δεν ασχολείται με ακροδέκτες εισόδου, αλλά με ακροδέκτες εξόδου. Και πάλι έχουμε τον χρονομετρητή μας, τον καταχωρητή CNV και έναν ακροδέκτη που θα τον πω συμβολικά OCP, Output Compare Pin. Ο στόχος της Output Compare λειτουργίας είναι να προγραμματίσουμε στο μέλλον μία αλλαγή στον ακροδέκτη OCP μετά από κάποιους παλμούς ρολογιού. Έτσι ώστε εμείς να ορίσουμε αυτή την προγραμματισμένη αλλαγή, να αρχικοποιήσουμε ό,τι χρειάζεται να αρχικοποιήσουμε, αλλά μετά να μην ασχοληθούμε ξανά. Το λογισμικό δηλαδή να ασχοληθεί με άλλα πράγματα και να αφήσουμε το υλικό, το κύκλωμα να κάνει αυτή την αλλαγή στον ακροδέκτη. Ας υποθέσουμε για παράδειγμα ότι πάλι είχαμε αρχικοποιήσει τον χρονομετρητή μας στην τιμή 0 και ο χρονομετρητής άρχισε να αυξάνει, ενώ έστω ότι είχαμε αποθηκεύσει στον CNV την τιμή 7. Και ας υποθέσουμε επίσης ότι αυτό που θέλουμε να γίνεται στον OCP, που είναι αρχικά 0, είναι τη χρονική στιγμή 7, δηλαδή μετά από 7 παλμούς ρολογιού, να γίνει 1. Αυτό που κάνει το σύστημα είναι να συγκρίνει την τρέχουσα τιμή του χρονομετρητή με την αποθηκευμένη στο CNV.
Το 0 δεν είναι ίσο με το 7, άρα δεν γίνεται τίποτα. Το 1 δεν είναι ίσο με το 7, άρα δεν γίνεται τίποτα. Το 4 δεν είναι ίσο με το 7, δεν γίνεται τίποτα. Το 6 δεν είναι ίσο με το 7, δεν γίνεται τίποτα. Όταν έχουμε τρέχουσα τιμή 7 στον χρονομετρητή, που συμφωνεί με αυτό που έχουμε αποθηκεύσει, τότε προκαλείται η προγραμματισμένη αλλαγή στον ακροδέκτη εξόδου. Αυτά που μπορούμε να ζητήσουμε στον ακροδέκτη εξόδου είναι να γίνει οπωσδήποτε 1 η έξοδός του μία χρονική στιγμή. Εάν όμως και προηγουμένως ήταν ήδη 1 η τιμή του, αυτό απλά σημαίνει ότι θα παραμείνει 1 και δεν θα αλλάξει τίποτα. Εάν ήταν 0, προφανώς θα αλλάξει και θα γίνει 1. Εάν ζητήσω τη χρονική στιγμή που θέλω να γίνει οπωσδήποτε 0 ο ακροδέκτης, τότε αν ήταν ήδη 0 ο OCP θα παραμείνει 0 και δεν θα αλλάξει τίποτα. Αν ήταν 1 θα αλλάξει και θα γίνει 0. Και η τρίτη λειτουργία που μπορώ να ζητήσω με το output compare είναι να αντιστραφεί ο ακροδέκτης εξόδου, οποιαδήποτε και αν ήταν η προηγούμενη κατάστασή του. Αυτό λέγεται toggle, output toggle. Αυτό σημαίνει ότι αν ήταν 0 θα γίνει 1, αν ήταν 1 θα γίνει 0. Και σε κάθε περίπτωση θα αντιστραφεί. Πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας ότι ο χρονομετρητής μετράει συνεχώς και όταν φτάσει στη μέγιστη τιμή του, υπερχιλίζει και η μέτρηση ξαναρχίζει πάλι από το 0. Έτσι λοιπόν, τη δεύτερη φορά που θα περνάγαμε από την τιμή 7 μετά από μία υπερχίληση, η λειτουργία output compare, εφόσον είναι ενεργοποιημένη, θα ξανακάνει αυτό που έχουμε προγραμματίσει. Για παράδειγμα, εάν είχαμε προγραμματίσει να γίνει 1, ο ακροδέκτης την πρώτη φορά από 0 θα γινόταν 1, τη δεύτερη φορά όμως από 1 απλά θα παρέμενε 1. Όμως, εάν έχουμε ζητήσει, όπως και είναι αυτό που θα δείτε στο παράδειγμα που θα σας περιγράψω παρακάτω, εδώ να γίνεται toggle η έξοδος, αυτό σημαίνει ότι την πρώτη φορά ο ακροδέκτης θα γίνει 1. Τη δεύτερη φορά ήταν 1, θα γίνει 0. Την τρίτη φορά που θα περάσει από το 7 είναι 0, θα ξαναγίνει 1. Και έτσι αυτό που θα κάνουμε είναι να ταλαντώνεται ουσιαστικά ο ακροδέκτης OCP με μία περίοδο που θα δούμε από ποιες παραμέτρους μπορεί να καθοριστεί. Και με το OCP έχουμε τη δυνατότητα να προκαλέσουμε interrupt όταν γίνεται αυτή εδώ η λειτουργία σε αυτή τη χρονική στιγμή. Τη χρησιμότητα αυτού του interrupt μπορεί να την φανταστείτε εύκολα, γιατί έστω ότι δεν θέλαμε κανονικά διαστήματα να προγραμματίσουμε κάποιες δουλειές πάνω σε κάποιους ακροδέκτες. Για παράδειγμα, τη χρονική στιγμή 7 μπορεί να θέλαμε να κάνουμε τον ακροδέκτη OCP1. Τη χρονική στιγμή 1050 να θέλουμε να κάνουμε αντιστροφή σε έναν άλλο ακροδέκτη OCP2. Τη χρονική στιγμή 1100 να κάνουμε σε έναν τρίτο ακροδέκτη ή να αλλάξουμε κάτι από τους προηγούμενους δύο. Αυτά τα διαστήματα που σας περιέγραψα τώρα δεν είναι ίδια μεταξύ τους. Επομένως, κάθε φορά που γίνεται το ένα output compare, μπορεί να έχεις μια interrupt service ρουτίνα που προγραμματίζει το επόμενο output compare. Αυτά λοιπόν τα εισαγωγικά θα δούμε πώς υλοποιούνται στον χρονομετρητή του αναπτυξιακού συστήματος του Kinetis K70. Ας κοιτάξουμε καταρχήν την εκφώνηση για να δούμε ποιοι καινούργιοι καταχωρητές σχετίζονται με αυτό το σύστημα. Ήδη μιλήσαμε για έναν καταχωρητή που έχει κατάληξη CNV. Να σας θυμίσω και τους υπόλοιπους καταχωρητές που έχουμε ήδη χρησιμοποιήσει σε προηγούμενες ασκήσεις σχετικά με καταχωρητές σχετικά με χρονομετρητές. Για παράδειγμα, οι βασικοί καταχωρητές είναι οι εξής. FTM, ένα ψηφίο από 0 έως 3, Status and Control. FTM, CNT. FTM, CNT, init. Και FTM, mod. Σας θυμίζω ότι
Ο CNT, του οποίου μόνο το όνομα σαν κατάληξη χρησιμοποιούσα εδώ, έχει την τρέχουσα στάθμη του χρονομετρητή FTM-Χ. Το Χ, σας θυμίζω, ότι είναι 0, 1, 2 ή 3, γιατί έχουμε 4 FTM χρονομετρητές σε αυτό το σύστημα. Το Status and Control έχει μερικά πεδία που τα έχουμε συναντήσει σε προηγούμενες ασκήσεις, που ελέγχουν, για παράδειγμα, αν θέλουμε interrupts, τι prescaling θέλουμε να βάλουμε κλπ. Το CNT και το mod καθορίζουν στη μέτρηση που κάνει ο χρονομετρητής από πού θα αρχίζει και πού θα τελειώνει η μέτρηση. Στο mod πραγματοποιείται η υπερχείληση και ξαναρχίζει πάλι από τη CNT in τιμή. Κανονικά το CNT in είναι 0, για να αρχίζει από το 0 η μέτρηση, και το mod είναι FFFF. Αυτή είναι η μέγιστη τιμή που μπορεί να μετρήσει ένας 16-μπιτος μέτρητης. Για να υποστηριχθούν τώρα οι input capture και output compare λειτουργίες, σχετίζονται ένας αριθμός καναλιών, όπως ονομάζονται, με κάθε έναν χρονομετρητή. Συγκεκριμένα, ο FTM 0 έχει 8 κανάλια. Ο FTM 1 έχει 2 κανάλια. Ο FTM 2 έχει 2 επίσης κανάλια και ο FTM 3 έχει και αυτός 8 κανάλια. Το κάθε κανάλι μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να συνδεθεί με μία διαφορετική output compare ή input capture λειτουργία. Οι καταχωρητές, οι επιπλέον που συναντάμε σήμερα, και έχουμε ήδη μιλήσει για κάποιους από αυτούς, είναι ο FTM Channel N Status and Control. Το όνομά του μοιάζει με αυτόν εδώ. Status και Control πεδία περιλαμβάνει και αυτός ο καταχωρητής, μόνο που τέτοιος υπάρχει ένας ανακανάλι. Το N που έχω εδώ μπορεί να έχει τιμή 0 έως 8 για τους FTM 0 και FTM 3, ή το νι μπορεί να είναι 0 ή 1 μόνο για FTM 1 ή 2. Γιατί είπαμε ότι ο FTM 1 ή 2 έχει 2 κανάλια μόνο. Ενώ ο FTM 0 και ο FTM 3 έχουν 8 κανάλια. Συγγνώμη, αυτό είναι από 0 μέχρι 7 η τιμή, για να έχουμε 8 συνολικά. Υπάρχει λοιπόν ο FTM CNV που ήδη χρησιμοποιήσαμε, που είναι ένας ανακανάλι και ο οποίος αποθηκεύει την τιμή που θέλουμε να αποθηκευτεί για να προγραμματίσουμε ένα input capture ή να προγραμματίσουμε, ένα output compare ή να καταγραφεί ένα input capture. Υπάρχουν και άλλοι καταχωρητές, τους οποίους θα δούμε στην πορεία, όπως είναι για παράδειγμα ο FTM Combine, που έχει κάποια πεδία που σχετίζονται με αυτά που μελετάμε σήμερα, με τις λειτουργίες input capture και output compare. Στην εκφώνηση λοιπόν έχω μεταφέρει από το φύλλο δεδομένων του μικροελεγκτή τον πίνακα που βλέπετε και ο οποίος μας δείχνει κάποια πεδία και την τιμή που πρέπει να έχουν αυτά τα πεδία ανάλογα με το τι λειτουργία θέλουμε να κάνουμε, input capture ή output compare. Σχετικά με το input capture βλέπετε ότι μπορούμε να ζητήσουμε input capture σε ανωδική ακμή, input capture σε καθοδική ακμή μόνο, input capture σε οποιαδήποτε ακμή, είτε ανωδική είτε καθοδική. Το output compare είναι προγραμματισμός της αλλαγής κατάστασης σε έναν ακροδέκτη που μπορεί να περιλαμβάνει είτε αντιστροφή του ακροδέκτη, οτιδήποτε και αν ήταν αυτός πριν, είτε μηδενισμός του ακροδέκτη, αν ήταν ήδη 0 πριν θα παραμείνει 0, είτε να θέσουμε τον ακροδέκτη σε τιμή 1. Αν ήταν ήδη στην τιμή 1, απλά δεν θα αλλάξει τίποτα. Εδώ θέλει λίγο προσοχή, σε αυτά εδώ τα πεδία είναι ζεύγη bit, αλλά παρόλα αυτά ο κατασκευαστής τα δίνει με ένα ψηφίο υπονοώντας το δεύτερο ψηφίο. Για παράδειγμα, σε αυτόν τον συνδυασμό, ο άσος πάει στο πεδίο else n a, ενώ 0 πρέπει να πάρει το πεδίο else n b. Ομοίως, σε αυτόν τον συνδυασμό,
το πεδίο MSN-A πρέπει να γίνει 1, ενώ το MSN-B πρέπει να είναι 0. Τα άλλα πεδία, αυτά τα τρία που βλέπετε εδώ, είναι πεδία του ενός bit και επομένως δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα και εξάλλου σε όλες τις περιπτώσεις αυτές που θέλουμε είναι σταθερά 0 αυτά τα πεδία. Έτσι λοιπόν, εάν ρωτούσαμε σε ποια κατάσταση πρέπει να τεθούν αυτά τα πεδία που βλέπετε τον παρακάτω τον πίνακα αυτών, έτσι ώστε να έχουμε input capture στην καθοδική ακμή του σήματος. Αν θέλαμε λοιπόν να δούμε πώς θα πρέπει να προγραμματιστούν αυτά τα πεδία για να έχουμε input capture, τότε θα πρέπει να μεταφερθούμε στη γραμμή που περιγράφει input capture σε καθοδική ακμή μόνο, αυτή εδώ είναι αυτή η γραμμή, κατά την οποία τα πεδία αυτά παίρνουν αντίστοιχα τις τιμές 1 και 0, το άλλο ζεύγος πεδίων παίρνει τιμές 0, 0 και όλα τα υπόλοιπα 0. Πού θα βρούμε αυτά τα πεδία? Για το συγκεκριμένο παράδειγμα, τα πεδία else A και else B, καθώς και τα MSA, MSB, βρίσκονται σε αυτόν εδώ τον καταχωρητή. Αυτός όμως εδώ ο καταχωρητής είναι διαφορετικός ανά κανάλι και ανά χρονομετρητή τον οποίο χρησιμοποιούμε. Εάν λοιπόν συμπληρώσω την εκφώνηση εδώ, όχι μόνο input capture, αλλά έστω ότι θέλουμε να αναφερθούμε στον FTM 0 και το κανάλι 3, τότε θα απαντούσαμε ότι θα πρέπει να πάμε καταρχάς στον FTM 0, channel 3 SC και στο πεδίο, όπως είδαμε πριν, else A να βάλουμε 1, να βάλουμε 0 στο else A, στο else B να βάλουμε 1, στο MSA να βάλουμε τιμή 0 και στο MSB τιμή 0. Όλα αυτά τα πεδία βρίσκονται στον καταχωρητή FTM0 Channel 3 SC. Στη συνέχεια, εκτός από αυτά τα πεδία που μόλις θέσαμε τιμή τώρα, υπάρχει το CPWMS που υπάρχει στον καταχωρητή που συναντήσαμε και σε άλλα εργαστήρια των Status Control και αυτά τα δύο πεδία που υπάρχουν στον Combine καταχωρητή, όπως θα δούμε. Δηλαδή, πιο συγκεκριμένα για να το δείτε, στον FTM 0SC, στο πεδίο του CPWMS βάζουμε 0, ενώ στον καταχωρητή FTM 0 Combine έχουμε το μεν πεδίο Combine που πρέπει να γίνει 0 και το decap enable που πρέπει επίσης να γίνει 0. Αυτά λοιπόν τα πεδία, η εκφώνηση σας περιγράφει παρακάτω ακριβώς σε ποιους καταχωρητές βρίσκονται όπως σας τα έγραψα εγώ και το επόμενο βήμα είναι να πάμε να μελετήσουμε τον πρώτο κώδικα που χρησιμοποιεί αυτές τις δυνατότητες, ειδικά για το output compare και να δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε ένα πρώτο παράδειγμα που αναβοσβήνει ένα LED, όχι όμως λόγω υπερχείλησης του χρονομετρητή, όπως κάναμε στα προηγούμενα παραδείγματα, αλλά λόγω της output compare λειτουργίας που έχουμε ορίσει. Το κώδικας λοιπόν του πρώτου παραδείγματος, τον οποίο θα εξετάσουμε, φαίνεται στην διαφάνεια αυτή από την εκφώνηση. Πολύ περιληπτικά θυμίζω ότι η κλίση της ρουτίνας MCG-FAY BLPE αφορά το block MCG, το οποίο μέσω των FLL και PLL που περιλαμβάνει καθορίζει το βασικό ρολόι που θα τροφοδοτήσει το χρονομετρητή. Οι δύο επόμενες εντολές δίνουν ρολόι στο χρονομετρητή FTM2 και στο port α που θα χρησιμοποιήσουμε. Μπορεί να καταλάβετε λοιπόν ότι ο χρονομετρητής FTM με τον οποίο θα δουλέψουμε σήμερα είναι ο FTM2. Και γιατί πάω στον FTM2 και όχι στον FTM0 που χρησιμοποιούσα μέχρι τώρα? Η απάντηση είναι ότι
Επειδή ακριβώς θέλω να έχω έναν OCP ακροδέκτη, ο οποίος να συνδέεται με ένα από τα διαθέσιμα LEDs πάνω στην πλακέτα, πρέπει να συμβουλευτώ το φύλλο δεδομένων της πλακέτας, το εγχειρίδιο της πλακέτας, για να δω ποιους από τους 4 ακροδέκτες που οδηγούν αυτά τα LED υποστηρίζει output compare λειτουργία. Αυτός λοιπόν ο ακροδέκτης είναι ένας ακροδέκτης που σχετίζεται με το χρονομετρητή FTM2. Στη συνέχεια, οι 3 γνωστές εντολές που έχουμε συναντήσει σε όλα τα προηγούμενα εργαστήρια, όπου απλά καθορίζονται η κατεύθυνση των ακροδεκτών που είναι έξοδοι και είναι αυτοί που έχουν συνδεδεμένα πάνω τους LED. Η επόμενη εντολή την έχουμε ξανασυναντήσει στην αρχικοποίηση των χρονομετρητών. Αυτό που σας θυμίζω ότι κυρίως είχαμε σταθεί είναι η τιμή που βάζουμε στον prescaler. Το 7 που έχουμε εδώ σημαίνει ότι έχουμε prescaler 1/2 στην 7η, δηλαδή 1/128, δηλαδή ανά 128 παλμούς στην είσοδο αφήνουμε να περάσει 1 στην έξοδο. Και κάθε 128 παλμούς εισόδου αλλάζει κατά 1 η τιμή του χρονομετρητή. Εδώ καλού κακού κάνουμε ένα καθαρισμό στο flag που σχετίζεται με interrupt λόγω overflow, μήπως είχε μείνει από κάποιο προηγούμενο πρόβλημα. Στη συνέχεια βάζω 2 τιμές που για το συγκεκριμένο παράδειγμα δεν επηρεάζουν αυτό που θέλω να κάνω. Στο CNT-in την τιμή 5 και στο mod την τιμή FFFF. Δηλαδή ουσιαστικά απλά δεν θα ξεκινάω τη μέτρηση από το 0, θα την ξεκινάω από το 5 κάθε φορά που υπερχειλίζει ο χρονομετρητής. Λοιπόν, στη συνέχεια ακολουθούν εντολές που δεν τις έχουμε ξανασυναντήσει σε άλλα παραδείγματα και οι οποίες, όπως βλέπετε, στον καταχωρητή combine επιβεβαιώνουν ότι έχει μπει 0 ώστε να γίνει η επιλογή του output compare, το οποίο σας περιέγραψα νωρίτερα, και ο καταχωρητής C1V φορτώνεται με την τιμή F000. Ο δε C1, channel 1 δηλαδή, status and control, το bit MSA γίνεται 1 και το bit else A γίνεται 1. Κάνοντας OR τις δύο αυτές μάσκες, βάζω άσους σε αυτά τα δύο πεδία. Εάν επιστρέψω πίσω στον πίνακα τον οποίο είχαμε περιγράψει νωρίτερα, με άσο στο else A και άσο στο MSA μόνο, βρισκόμαστε σε αυτόν εδώ τον συνδυασμό και όλα τα υπόλοιπα 0 τα πεδία. Το else B 0 που δεν φαίνεται, το MSB 0 που δεν φαίνεται και τα μηδενικά που φαίνονται εδώ. Ποια λειτουργία λοιπόν επιλέγω? Επιλέγω τη λειτουργία output compare, όπου όμως η έξοδος μου θα αντιστρέφεται κάθε φορά που γίνεται το output compare. Και αυτό θέλω να γίνεται εξάλλου, γιατί όπως έχετε ήδη συνειδητοποιήσει, με τα διαθέσιμα εξαρτήματα που έχει αυτό το αναπτυξιακό σύστημα, τα παραδείγματά μας περιστρέφονται στο αναβόσβημα κάποιων LED. Όμως κάθε φορά η αιτία που προκαλεί αυτό το αναβόσβημα, όπως έχετε ήδη καταλάβει, είναι διαφορετική. Στα πρώτα εργαστήρια είχαμε αναβόσβημα λόγω κάποιης τεχνητής καθυστέρησης που βάζαμε μεταξύ των εντολών που άναβαν και έσβηναν το LED. Στη συνέχεια χρησιμοποιήσαμε έναν έλεγχο κάθε πότε υπερχιλίζει ένας χρονομετρητής. Σε επόμενο εργαστήριο χρησιμοποιήσαμε interrupts για να ξυπνάν το σύστημα και να προκαλούν την αντιστροφή του LED. Και σε αυτό εδώ το τελευταίο εργαστήριο πάλι αναβόσβημα LED έχουμε, αλλά αυτή τη φορά με τη χρήση της τεχνικής output compare. Από εκεί και πέρα παρατηρήστε ότι σύμφωνα με την τιμή που έβαλα στο C1V, δηλαδή το F000, η output compare λειτουργία θα πραγματοποιείται κάθε φορά που ο χρονομετρητής περνάει από αυτή την τιμή. Δηλαδή η τρέχουσα τιμή του είναι το F000. Μετά από αυτή την αρχικοποίηση υπάρχει μία ατέρμονη form που δεν κάνει τίποτα. Και αυτό είναι λογικό. Άπαξ και αρχικοποιήσουμε την output compare λειτουργία, αυτομάτως αναλαμβάνει το κύκλωμα του χρονομετρητή που υλοποιεί την output compare λειτουργία να αναβοσβήνει το λεντάκι και εμείς θα μπορούσαμε σε αυτή την for να έχουμε κάνει κάτι πιο χρήσιμο, να ασχολούμαστε με την εκτέλεση μιας άλλης διεργασίας.
Άρα λοιπόν δεν χρειάζεται να διακοπεί ο κώδικάς μας με αυτή τη μέθοδο για να αντιστρέψει το LED, θα αναλάβει το ίδιο το κύκλωμα να το κάνει αυτόματα αυτό κάθε φορά που ο χρονομετρητής, επαναλαμβάνω, περνάει από την τιμή F000. Για να δούμε λοιπόν αυτό το κύκλωμα. Έχω έτοιμο το project L5α, όπου έχω μεταφέρει αυτόν τον κώδικα και μπορώ να συνδέσω το αναπτυξιακό σύστημα μπορώ να ζητήσω να μεταφερθεί ο κώδικας, να μεταφορτωθεί ο κώδικας του L5α, ο οποίος είναι ακριβώς αυτός ίδιος με την εκφώνηση που σας περιέγραψα μόλις τώρα. Παρατηρούμε κάτω δεξιά τη διαδικασία μεταφόρτωσης στην οθόνη. Και αυτή τη χρονική στιγμή βλέπουμε ότι έχει σταματήσει ο έλεγχος στην αρχή της main. Πολύ απλά θα βάλω την επιλογή resume ώστε να εκτελεστεί ο κώδικας και αυτό που βλέπετε είναι ότι το LED το οποίο ελέγχει η output compare λειτουργία αναβοσβήνει το τέρμα αριστερά LED ή το τέρμα δεξιά όπως το βλέπετε στην οθόνη. Μεταφερόμαστε τώρα σε ένα δεύτερο τμήμα κώδικα, το οποίο χρησιμοποιεί και διακοπές μαζί με την output compare λειτουργία. Πολύ συνοπτικά ο κώδικας, οι πρώτες εντολές παραμένουν ακριβώς οι ίδιες μέχρι αυτό το σημείο. Έχω ενσωματώσει τις εντολές που καθαρίζουν όλα τα flags στα interrupts του NVIC του επεξεργαστικού πυρήνα. Και αυτή τη φορά τώρα, στον Status and Control καταχωρητή του FTM2, εκτός από το να διαλέγω Prescaler, έχω επιτρέψει και interrupts λόγω υπερχείλησης του χρονομετρητή. Άρα, μια πρώτη αιτία που θα προκαλεί interrupt θα είναι η υπερχείληση του χρονομετρητή. Στη συνέχεια, αρχικοποιώ πάλι, όπως και στο προηγούμενο παράδειγμα, το κανάλι 1 του FTM2, το οποίο μπορεί να ελέγξει το LED που είδαμε να αναβοσβήνει προηγουμένως. Αλλά αυτή τη φορά παρατηρήστε ότι στον καταχωρητή Channel 1 Status and Control, εκτός από το να διαλέγω Output Compare λειτουργία με Toggle Output, εξαιτίας του ότι βάζω άσωστο MSA πεδίο και άσωστο LSA πεδίο, όπως είχαμε και πριν, το επιπλέον που κάνω σε αυτό το παράδειγμα είναι ότι επιτρέπω interrupts και λόγω Output Compare. Και αυτή θα είναι η δεύτερη αιτία διακοπών. Παρόλα αυτά, και οι δύο αιτίες αυτές διακοπών, επειδή τις διαχειριζόμαστε και σχετίζονται μάλλον με τον χρονομετρητή FTM2, θα εξυπηρετηθούν από την ίδια Interrupt Service Routine. Άρα, μέσα στην Interrupt Service Routine που θα φτιάξουμε, θα πρέπει να διακρίνουμε την περίπτωση που προκλήθηκε Interrupt εξαιτίας υπερχείλησης του χρονομετρητή FTM2 και την περίπτωση που προκλήθηκε Interrupt λόγω της Output Compare λειτουργίας που μόλις πραγματοποιήθηκε. Ας δούμε τον κώδικα της Interrupt Service Routine, την οποία θα χρησιμοποιήσουμε. Η Interrupt Service Routine που βλέπετε, στις πρώτες γραμμές της κάνει δύο ελέγχους. Από τις μάσκες που βλέπετε στους ελέγχους μπορεί να καταλάβετε ότι η πρώτη if ελέγχει αν έγινε υπερχείληση του χρονομετρητή, ενώ η δεύτερη if
ελέγχει αν έγινε output compare λειτουργία. Στην πρώτη περίπτωση, όταν έχουμε υπερχείληση, ο ακροδέκτης νούμερο 28, που είναι το ένα από τα δύο LED που συνήθως χρησιμοποιούμε, θα αντιστραφεί. Και γιατί θα αντιστραφεί? Επειδή γράφουμε ένα, σας θυμίζω, στον καταχωρητή port toggle output register που είχαμε δει στα πρώτα εργαστήρια. Με τη δεύτερη if, θέλω τονίζω, και κρατήστε αυτό το ρήμα, γιατί θα καταλάβετε για ποιο λόγο λέω θέλω και δεν λέω αν γίνεται τελικά ή όχι, να αντιστρέφεται ο 11ος ακροδέκτης του port A κάθε φορά που έχω output compare λειτουργία. Τα υπόλοιπα είναι απλά σβήσιμο των flags, καθαρισμός των flags δηλαδή, και επιβεβαίωση ότι πράγματι είναι ενεργοποιημένες οι διακοπές αυτές πριν λήξει η interrupt service routine. Υπάρχει έτοιμο το project το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε για αυτήν την επίδειξη του συγκεκριμένου κώδικα. Μεταβαίνω λοιπόν στο project αυτό. Και παρατηρήστε, εκτός από το αρχείο της main, το οποίο είναι ούτως ή άλλως ό,τι σας περιέγραψα πριν από την εκφώνηση, ότι στο αρχείο kinetis sys init c, εκτός από την interrupt service routine που ήδη σας περιέγραψα και βλέπετε τώρα στις οθόνες σας στο τελικό αρχείο στο οποίο έχει αποθηκευτεί, έχω πάει και στον πίνακα των interrupt vectors, στη θέση 80, γιατί η θέση 80 είναι αυτή στην οποία πρέπει να δηλώσω τις interrupt service routines που αφορούν τον FTM2 χρονομετρητή, και εκεί δήλωσα πολύ απλά το όνομα της αντίστοιχης interrupt service routines. Εάν λοιπόν κατεβάσω τον ήδη μεταφρασμένο κώδικα στο αναπτυξιακό σύστημα, θα δούμε αρχικά πώς εκτελείται όλο το πρόγραμμα. Αυτό που θα παρατηρήσετε είναι ότι εναλλάξ ένα-ένα τα LED ανάβουν και σβήνουν, ενώ όταν πάμε να εκτελέσουμε βηματικά αυτή τη λειτουργία, θα διαπιστώσουμε διάφορα περίεργα σημεία, τα οποία θα πρέπει και να εξηγήσουμε με βάση αυτά τα οποία έχουμε πει μέχρι στιγμής. Λοιπόν, παρατηρήστε κατά την εκτέλεση ότι αναβοσβήνουν τα LED εναλλάξ, όπως σας είπα. Όπως έχουμε δει ήδη από τον κώδικα, το ένα LED ελέγχεται και αναβοσβήνει κάθε φορά που γίνεται υπερχείληση στο χρονομετρητή, ενώ το δεύτερο LED αλλάζει κάθε φορά που έχουμε output compare λειτουργία. Για να διακόψω όμως προσωρινά την εκτέλεση του προγράμματος με suspend και να μεταφερθώ στην αρχή της interrupt service routine, όπως βλέπετε στην οθόνη. Και ας πάω στην πρώτη εντολή της interrupt service routine. Θα ζητήσω να εκτελεστεί όλος ο κώδικας μέχρι να φτάσουμε στην αρχή. Παρατηρήστε ότι αυτή τη χρονική στιγμή, πριν εκτελεστεί η interrupt service routine, είναι αναμένα και τα δύο LED. Εάν εκτελέσω την πρώτη if βηματικά, θα δείτε ότι μπαίνουμε μέσα στην if, κατά συνέπεια πρόκειται για interrupt που προκλήθηκε λόγω υπερχείλησης του χρονομετρητή. Αν εκτελέσω μετά τον καθαρισμό της μάσκας, τώρα σε αυτό το σημείο θα πρέπει το ένα LED να σβήσει, αφού ήταν και τα δύο αναμένα, όταν εκτελέσω αυτή την εντολή. Παρατηρήστε πράγματι ότι έσβησε το ακριανό LED, που είναι αυτό που ελέγχεται λόγω υπερχείλησης του χρονομετρητή. Ξαναβάζω πάλι τον κέρσορα στην αρχή της ίδιας interrupt service routine και ζητάω εκτέλεση
μέχρι να ξαναφτάσουμε σε αυτό το σημείο. Δηλαδή ουσιαστικά μέχρι να ξαναπροκληθεί πάλι νέα διακοπή. Παρατηρήστε όμως τώρα ότι χωρίς να έχω μπει ενδιάμεσα ξανά στην interrupt service ρουτίνα, εκτός από το LED που έσβησε λόγω της υπερχείλησης που είχαμε νωρίτερα και του ότι μπήκαμε μέσα στην if και με εντολή εκτελέσαμε το σβήσιμο του ενός LED, τώρα ξαναμπαίνουμε στην interrupt service ρουτίνα, αλλά έχει σβήσει και το δεύτερο LED που ελέγχεται από την output compare λειτουργία. Είναι και τα δύο LED σβηστά. Για να προχωρήσουμε λίγο βηματικά την εξομοίωση, να δούμε για ποιο λόγο προκλήθηκε το interrupt στο οποίο βρισκόμαστε τώρα. Παρατηρήστε ότι δεν μπαίνει στην πρώτη if, που σημαίνει ότι δεν έχουμε υπερχείληση του χρονομετρητή, μπαίνει όμως στη δεύτερη if. Όταν πάω να εκτελέσω την εντολή που δίνει τιμή στο 11ο bit του PTOR του GPIO α, κανονικά θα περιμέναμε, εφόσον είναι σβηστά τα δύο LEDs, όταν εκτελέσω αυτή την εντολή, να ανάψει το LED. Παρατηρήστε όμως ότι αυτή η εντολή δεν επηρεάζει το LED. Μέχρι στιγμής μπορούμε να βγάλουμε ήδη τα συμπεράσματα τα οποία χρειάζονται, συνοψίζοντας. Έχουμε δύο LED τα οποία το ένα ελέγχεται και αναβοσβήνει κάθε φορά που προκαλείται υπερχείληση στο χρονομετρητή, το οποίο το είδαμε να συμβαίνει, γιατί στην πρώτη φορά που μπήκαμε στην interrupt service ρουτίνα ανιχνεύτηκε η υπερχείληση, μπήκαμε μέσα στην if, αντιστράφηκε η κατάσταση του LED και πράγματι το είδαμε να απεικονίζεται αυτό στην κατάσταση του LED. Όμως, όταν γίνεται output compare, το LED έχει ήδη σβήσει πριν μπω στην αντίστοιχη interrupt service ρουτίνα και όταν εκτελώ την εντολή που θα περιμέναμε να αντιστρέψει την κατάσταση του LED, το LED δεν επηρεάζεται. Αυτό είναι αναμενόμενο. Σκεφτείτε ότι το LED το οποίο ελέγχεται από την output compare λειτουργία, εσωτερικά μέσα στον K70 μικροελεγκτή, ελέγχεται είτε από το GPIO α, είτε από το FTM2 και το output compare. Εφόσον εμείς έχουμε επιλέξει ο έλεγχος να γίνεται μέσω του FTM2, η εντολή που προσπαθούσε γράφοντας τον καταχωρητή PTOR που κάνει την αντιστροφή στο GPIO α το περιφερειακό, δεν επηρεάζει το LED γιατί πολύ απλά δεν είναι συνδεδεμένο πλέον το GPIO α σε αυτόν τον ακροδέκτη. Τον ακροδέκτη τον χρησιμοποιούμε και αναβοσβήνει αυτόματα με το output compare που κάνει το FTM2 και όχι με τις εντολές του GPIO α. Και για να σας δείξω στον κώδικα που ήταν το ζήτημα, ήταν αυτή εδώ η εντολή, που δεν φαίνεται να έχει αποτέλεσμα. Γιατί, επαναλαμβάνω, αυτή η εντολή αφορά καταχωρητή τον PTOR που ανήκει στο GPIO α, το οποίο όμως δεν ελέγχει πλέον τον ακροδέκτη 11. Ο ακροδέκτης 11, όπως είπαμε, ελέγχεται από την output compare λειτουργία του χρονομετρητή FTM2. Σας ευχαριστώ.